Η σχέση μου με τα άλογα είναι πολύ ιδιαίτερη. Για μένα δεν είναι απλά ένα επάγγελμα, είναι ένας τρόπος ζωής. Είμαι ο Θωμάς Βαγιάτης και δουλεύω ως πεταλωτής αλόγων. Τα άλογα θέλουν ηρεμία και εμπιστοσύνη. Αν και είναι ένα μεγάλο ζώο, δεν κερδίζεται με δύναμη σε καμία περίπτωση. Όταν έχω να πεταλώσω ένα άλογο, ελέγχω την κίνησή του πριν, στο περπάτημα, αλλά και στατικά όταν είναι ακίνητο, για να δω πώς είναι η δομή του σώματός του. Αφαιρώ τα πέταλα, καθαρίζω την σόλα της οπλής, δηλαδή το κάτω μέρος. Στη συνέχεια διαλέγω το κατάλληλο πέταλο για το άλογο και για την εργασία του. Το βάζω σε ένα ειδικό καμίνι που εκεί πυρώνεται, ζεσταίνεται, αναπτύσσει μεγάλη θερμοκρασία, άρα είναι πιο μαλακό για να μπορώ να του δώσω το σχήμα, διότι δεν είναι ίδιες όλες οι οπλές, ούτε σε μέγεθος, ούτε σε σχήμα και έτσι κάθε πέταλο πρέπει να πάρει το ιδανικό σχήμα για την οπλή που θα μπει. Χαίω λίγο την οπλή με το ζεστό πέταλο, σε ένα σημείο που ονομάζεται τείχωμα, είναι η εξωτερική στιβάδα της οπλής. Εκεί δεν υπάρχουν νεύρα, το άλογο δεν πονάει, δεν νιώθει τίποτα. Δεν με ενδιαφέρει να πηγαίνουν απλά καλά στους αγώνες, δεν τα αντιμετωπίζω ως εργαλεία ή ως αντικείμενα. Με ενδιαφέρει να είναι υγιή, χαρούμενα. Δεν είναι τόσο απλό όσο φαίνεται. Θέλει πολλή δουλειά, θέλει μεράκι, γνώση, αγάπη, τα πάντα. Αν θέλεις. Γιατί ένα άλογο αν δεν μπορεί να σταθεί καλά στα πόδια του δεν έχει ποιότητα ζωής.